Σας παιδιά, σήμερα θα δείξουμε τα πράγματα που κάνει δουλειά η μαμά μου. Είναι η βαλίτσα αυτή εδώ και θα δείξουμε τι έχει. Ένα λεπτό. Εδώ πέρα. Να δούμε τι έχει. Έχει αυτά τα νύχια και κάνει πολλές δουλειές η μαμά. Και είναι έτσι τα νύχια. Έχει και νούμερα και μετά νομίζω τα κόβει και τα λιμάρει για να μην είναι τόσο μεγάλα. Έχουμε αυτό εδώ πέρα για να πλένουν οι πελάτες όταν δεν έχουν σαπούνι τα χέρια τους. Κάνει και λεφαρίδες και εδώ πέρα βάζει την κόλλα, το βάζει εδώ πέρα, άμα κρατάει πολλά πράγματα. Είναι πολύ ωραία να έχεις μία μαμά νυχού και στο άλλο επεισόδιο να κάνετε εγγραφή και σε αυτό και είμαι πολύ χαρούμενη άμα κάνατε εγγραφή. Και αυτό είναι για το πρόσωπο, για να γυαλίζει της μαμάς μου το πρόσωπο. Και αυτό εδώ πέρα είναι οι βλεφαρίδες που σας έδειξα και αυτά τα δαχτυλίδια και είναι πάνω από 13 γιατί είναι μεγάλες αυτές τις βλεφαρίδες. Και εδώ πέρα έχουμε αυτές τις βλεφαρίδες που έχουν ανοιχτεί και να τις ανοίξουμε κι εμείς. Είναι πολύ ωραία. Άμα θέλετε να έχετε κι εσείς αυτά τα πράγματα. Ωραία. Κάτσε να σας δείξω και κάτι άλλο. Αυτά είναι που τα είχε πάρει από το Σέλι. Κοιτάξτε. Είναι έτσι και είναι ή για τα φρύδια, δεν ξέρω, ή για τις λεφαρίδες. Αλλά πιο πολύ βλέπω τέτοια πινελάκια και είναι πάρα πολλά. Μπορεί να είναι... Είναι πολλά, δεν μπορώ να τα μετρήσω. Κάνει και αποτρίχωση και αυτό είναι για να λιώνουμε το κερί. Εδώ πέρα είναι το τέτοιο, ανάβει αυτό το λαμπάκι μόλις ανοίγουμε αυτό. Έχουμε αυτό το λαμπάκι, δεν ξέρω γιατί το χρησιμοποιεί η μαμά μου, αλλά είναι πολύ χνουδετερό. Κάτσε τι να σας πω. Υπάρχουν αυτά εδώ πέρα που δεν τις έχουν μείνει και πολλά. Υπάρχουν αυτά εδώ πέρα που είναι πολύ μεγάλα και θέλουν πολλές νομίζω τα Χριστούγεννα και κόκκινο. Έχουμε και αυτές εδώ πέρα. Είναι τέλεια. Τις λέω να μου φτιάχνουν. Βασικά φτιάχνει σε πολλές κοπέλες νύχια και είναι πολύ χαρούμενη που έχει αυτή τη δουλειά και άμα δεν ξέρω θα τη ρωτήσω άμα θέλετε. Και τώρα περιμένετε λιγάκι. Εδώ πέρα είναι το τζέλ που βάζεις για τα νύχια να τα χτίζεις. Αυτό, κάτσε να σας δείξω τι είναι. Αυτό είναι για προτρίχωση, δεν μπορώ να το ανοίξω, συγγνώμη. Αφήστε λίγο. Πώς ανοίγει αυτό? Πάνε. Κοιτάξτε, ανοίγει. Είναι για να τα βάζεις τα τέτοια, είναι αδιάφανα. Και έχει πολλά τέτοια μέσα. Να τα βάλουμε μέσα. Θα τα βάλω μέσα
και όταν τα βάλω θα σας δείξω κάτι που δεν κολλάει με τη δουλειά της μαμάς μου. Βασικά κολλάει. Όταν της έχει κάνει τις πελάτες σας λίγο κόκκινο εδώ το φρύδι, βάζει αυτό για να την ξελαφρώσει λίγο. Δεν έχει γιατί το δούλεψε όλο. Και έχουμε και αυτά εδώ πέρα. Είναι πολλά και ξέρετε ότι είναι για τις λεφαρίδες. Ότι το κάνετε και αυτά. Το βάζετε έτσι κάτω από τη λεφαρίδα σας έτσι. Και μετά κλείνεις τη λεφαρίδα σου και σου βάζει αυτά εδώ. Καθίστε λίγο να σας τα δείξω. Αυτά εδώ πέρα σας τα βάζει. Αυτό εδώ. Δηλαδή είναι εδώ πέρα. Είναι εδώ. Και κλείνουμε το μάτι, ανοίγουμε και βάζουμε εδώ πέρα. Ωραία. Θα βάλω αυτά και θα σας δείξω κάτι καινούριο. Αυτές εδώ πέρα, παιδιά, εγώ τις βλέπω και ανατριχιάζω, γιατί άμα τις βάλω πάνω μου θα κολλήσουν και μετά δεν ξέρω πώς να τα βγάζω. Και αυτά εδώ πέρα, άμα είναι μεγάλο το πόδι και έχεις μεγαλώσει, τα βάζεις ή στα φρύδια, επειδή έχουν γίνει, ότι έχουν τέτοιο, ότι έχουν πολλές τρίχες. Και μην το κάνετε ποτέ αυτό σε παιδιά, γιατί είναι επικίνδυνο και άμα μετά πονέσουνε μπορεί να κλάψουνε. Και αυτό είναι για τα τέτοια. Ωραία. Δεν μπορώ να βγάλω. Είναι αυτό που πιάνουμε έτσι και βγάζουμε. Αυτό το τσιμπιδάκι για τα φρύδια. Και κάπου εδώ θα τελειώσει γρήγορα το βίντεο. Και αυτή την αληθή που καίει πολύ μου έχει πει η μαμά. Ωραία, γεια σας και τα λέμε σε 1 λεπτό. Και παιδιά, θα σας πω ότι θα τελειώσει το βίντεο από